Παιδιά, άρχισα από εδώ και σήμερα θα παίξουμε Roblox. Και πάμε. Τι είναι. Οπότε θα κάνω μόνο ένα quest εδώ στο Bloxfus, επειδή θα είναι πάρα πολύ μεγάλο το βίντεο άμα είχαμε κάνει και κάτι άλλο. Επειδή το άλλο βίντεο μου κόπηκε. Ναι, είναι και ο Βασίλης εδώ. Γεια σας παιδιά! Απλά παίζει Stable Guys. Μην νευριάζεις, εντάξει παιδί μου. Εντάξει bro. Εντάξει. Έχει βγει βίντεο. Ναι. Και βγήκε το update 20 επιτέλους. Το περίμενα για τόσο καιρό. Εγώ το έχω δει, αλλά όσοι παίζετε Bloxfus θα το έχετε δει κι εσείς. Αλλά θα δούμε πάλι μαζί. Κάποια μέρα παιδιά θα πω στο βιντεάκι του Άρη. Θα με βοηθάει στα quest μου. Ναι. Σε ποια quest? Του Bloxfus. Ναι, αλλά είπες ότι δεν σ' αρέσει. Αν παίζω με φίλους είναι ωραίος. Ναι, αυτό συμφωνώ πάρα πολύ με το Μπορεί στο δεύτερο βιντεάκι του Άρη να είμαι και εγώ μέσα στο Bloxfus και να με βοηθάει. Ναι, δηλαδή το άλλο βίντεο που θα κάνω θα είναι. Δηλαδή το άλλο βίντεο μου δηλαδή αύριο θα είναι εγώ που θα βοηθάω το Βασίλη. Ας κάνουμε και ένα quest εδώ. Και θα βοηθάω εγώ το Βασίλη και ο Βασίλης. Και αν ξέχασα να τους πάω 3-3 από αυτούς για να είναι πιο γρήγορα, επειδή θα είναι πάρα πολύ βαρετό. Και εδώ κάποιος toxic εδώ κάνει bullying τους άλλους. Ποιος κάνει bullying? Κάποιος εδώ στο chat. Αυτός είναι toxic. Ναι, το chat εδώ κάποιος. Εντάξει, και εγώ λίγο στα application είμαι toxic. Χρησιμοποιώ πουνιά για να χάνει. Ναι. Κι εγώ είμαι λίγο. Αλλά να πάρω το κύπελο. Αλλά ναι, δεν με νοιάζει. Παιδιά, αν δεν ξέρετε το Stable Guys είναι ένα παιχνίδι που φέρνει πολλά νεύρα. Σας πω και να μην το παίζετε. Bloxfus, παίξτε όσο γουστάρετε, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Ναι, άμα έχεις και ένα λόγια, δηλαδή ένα φρούτο που δεν μπορούν, δηλαδή όπως το δικό μου. Παιδιά, το ξέρετε ότι ο Άρης μου έχει δώσει double katana. Ναι. Εγώ έχω το Saber. Ναι, για το update ξέχασα. Ένας φίλος μου εδώ στο chat. Περιμένετε λίγο. Να το πω για. Και θα μπει και ένας φίλος εδώ στο βίντεο. Στο Roblox. Μπορεί και εγώ να είμαι τώρα. Ναι. Στο Roblox. Δεν μπορώ να μπω. Αν βαρεθώ να παίζω στα αγγλικά μου σπάει στα νεύρα, θα μπω. Μάλλον φαίνεται θα μπω. Πας να με βοηθήσεις ρε. Ναι, θα μπω, αλλά περίμενε. Αλλά έχω 2 φίλους τώρα. Οπότε. Πάει 3. Ναι. Εγώ το. Οπότε θα μπει και ο φίλος μου εδώ στο Bloxfus στο βίντεο. Ότι το μπανανά. Ναι, αλλά έχω και έναν άλλο φίλο εδώ, οπότε. Δηλαδή, ποιο να βοηθήσω. Πρέπει να κάτσει λίγο εκεί και μετά θα σε βοηθήσω όταν θα τελειώσω το βίντεο, εντάξει. Περιμένε με. Εντάξει, περιμένουμε το ένα φίλο μου εδώ στο Roblox. Του είπα ότι είμαι εδώ που είμαι. Μήπως έρχεται ή μήπως δεν θα έρθει καθόλου. Εγώ θα κάνω ένα quest εδώ μέχρι να έρθει. Θα κάνω αυτός εδώ που είναι πιο εύκολη, απλά για levels. Βασίλη είσαι και εσύ. Ναι, αλλά θα κάνω μόνο μου quest. Εντάξει, επειδή δεν μπορώ. Είσαι σε ποιο level είσαι? Δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι σου πω. Ναι, ο Βασίλης είναι λίγο πιο αδυνατός, οπότε δεν μπορώ να το βοηθήσω, ότι θα τους κάνω one hit αυτούς. Οπότε καταλαβαίνετε. Νομίζω ακούω το φίλο μου. Πού είναι? Δεν είναι εδώ.
Πρέπει να τελειώσω και αυτό το quest εδώ. Ή άστο και θα τελειώσω το βίντεο. Και γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια! Και πάω να βοηθήσω το Βασίλη τώρα. Δεν χρειάζομαι βοήθεια. Γιατί? Δεν χρειάζομαι. Ναι, να σε βλέπω και αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας!